Πώς θα το πούμε? Ο Τζον Μάμπο. Ο Τζον Μάμπο. Λοιπόν, και αρπάζει το τέρας και σώζει το αγόρι που είναι μόφιλτο μέσα και έτσι να πούμε. Τράβα. Ναι, εγώ είμαι αυτός που... Εγώ είμαι ο τέρας. Εγώ είμαι ο τέρας. Δεν τέρας. Εσύ θα πας από πίσω, κολυμπώντας σιγά Κόψτε, σιγά. από την αρχή ξεκινάμε. Σιγά σιγά θα πας. Ένα ωραίο πρωινό στην καλά στην Αμήνη. Ένα ζευγαράκι κάθεται αμέριμο, κολυμπάει και στον έρωτά του. Μέχρι που εκείνη τη στιγμή μπαίνει το κακό τέρας. Δεν το βλέπουνε. Μπαίνει κρυφά από κάτω. Έχει αρπάξει. Περίμενε εσύ. Τρώει το χαμορία και τότε έρχεται ο Τζον Μάμπο και αρπάσει το τέρας και το φύγει. Κατ. Έλα. Ελάτε να κάνουμε ένα κάδρο, ελάτε. Ελάτε λίγο φρούζ. Θέλω εταίρες υπάρξει εδώ, κάδρο. Έλα, σήκω Άρη, πάνε δίπλα. Κάτσε για μένα. Άρη, πάνε δίπλα. bodyguard. Υπάρξει στέλνει. Τράβα και εσύ βίντεο. Το έχεις έτοιμο? Τράβα. Εδώ πρωί. Τα κορίτσια να περάσουν μπροστά να φαίνονται. Ναι, και εγώ θέλω. Έτοιμοι. Κάτσε είσαι παντρεμένος. Ναι. Μήτρο, άμα να πω κι εγώ μέσα. Ναι, τραβάνια. Ναι, άμα βγάλω τα φίλια. Αυτό κράτη. Τραβάς βίντεο. Δώσε. Τώρα τραβά αυτό. Thank you.